η άγνωστη εκστρατεία του Αλεξάνδρου και οι κοινοκέφαλοι στην αρχαία Ελλάδα. Συνεχίζοντας τη σειρά άρθρων σχετικά με τις αποδείξεις της ύπαρξης των αρχαίων θεών στον κόσμο, των γιγάντων, αλλιώς θα αναφερθώ σε ένα θέμα που είναι ελάχιστα γνωστό και αυτό είναι η άγνωστη εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην έρημο Τάκλαμακάν, ώστε να νικήσει όντα, τα οποία μπορούν να απειλήσουν ολόκληρο τον κόσμο, όπως το είχαν κάνει πολλά χρόνια πριν, αφού όταν γεννήθηκαν το 40.000 π.Χ. περίπου και μετά, καθώς ζούσαν πλέον ανάμεσά μας, αποτελούσαν μέγα δυνάστη του ανθρώπινου γένους. Θα πει κανείς, μα είναι ποτέ δυνατόν ο Αλέξανδρος να πολεμήσει Νεφελίμ? Υπάρχουν ποθενά αποδείξεις για την εκστρατεία αυτή? Φυσικά και υπάρχουν. Και θα έλεγε κανείς πως δεν είναι και λίγες και αποδεικνύουν περίτρανα την ύπαρξη των αρχαίων θεών και των πόλεμων που έκανε ο Αλέξανδρος εναντίον τους. Ακολουθούν οι πηγές. Η πρώτη πηγή βρίσκεται σε ένα κείμενο του Αγίου Ιωάννη του Χρυσοστόμου με τίτλο «Όρασης του Δανιήλ», Visio Daniel στα λατινικά, που μας έχει σωθεί και αναφέρει για το πώς συνάντησε ο Αλέξανδρος τους κοινοκέφαλους. Και όχι μόνο αυτούς. Και αφού νίκησε, μετά από δέηση στο Θεό, ο Αλέξανδρος πίστευε σε ένα Θεό και θα το δείτε αυτό στο κείμενο. Τους φράγισε μέσα σε χάλκινες πύλες και εισήλθεν έως της αιώας γης και εκεί έβρεν έθνος ανεξιχνίαστον, πανζωήφιον, μαγάρων όφης, γάτας, μυΐας και πανερπετών. Και τους νεκρούς ουκ έθαπτον, αλλά μάλλον ίσθιον και εκτρώματα των γυναικών και είδος θηρίων. Αυτόν εναγρής γιγνώμενα δε δικός. Μήπως πλατύνθωσιν εν τη γη και ένουσιν αυτήν εκ των μυαρών επιδευμάτων. Εδεήθη του Κυρίου εκτενός και συνήγαγεν αυτούς άντρας συν γυναιξίν και τέκνης και υπήν απλώς πάσα στας παραμβολάς αυτών και εξήγαγεν αυτούς εκ της αιώας γης και καταδίωξεν αυτούς έως εισήλθωσαν εν τις μέρεσιν του βορρά. Ταύτα καταθεωρήσας Αλέξανδρος. Υπό και ούκ εστίν είσοδος από Ανατολών ειδισμών. Αυτής ούκ εκλιπάρισεν ο Αλέξανδρος των Θεών και έκλεισε αυτούς εις χαλκάς πύλας. Επιχρήσας ασύγχυτον. Ταύτα ούν τα μη σειρά και κύβυλα έθνη. Πάσες τες μαγικές κακοτεχνίες και έχρινται και εν τούτης αυτόν τη ρυπαράν και μισόθεον γοητείαν κατήργησεν φύσης του ασυχήτου. Εν την εσχάτη μέρα της συντέλειας του κόσμου εξελεύσοντεν κοινοκέφαλοι, σαυρωμάτε, γογ μαγόγ, ούτι εσύν με τα άλλων οι οβ βασιλείς, καθεστήκασιν εντός των πυλών, ας κατασκεύασεν Αλέξανδρος βασιλεύς. Μετάφραση. Και αφού εμπήκε σε εκείνη τη γη, βρήκε ένα έθνος άγνωστο, αλλά και κάθε ζωήφιο βρώμικο και φίδια και γάτες και μύγες και κάθε ερπετό. Και τους νεκρούς δεν τους έθαβαν αλλά τους έτρωγαν, όπως και τα προϊόντα από των εκτρώσεων των γυναικών, αλλά και κάθε είδος θηρίου. Όλα αυτά βλέποντας ο Αλέξανδρος και με το φόβο μήπως φύγουν από εκείνο το μέρος και ξεχυθούν σε όλη τη γη και τιμωρήνουν με τις βρωμερές τους πράξεις. Και τους μάζεψε όλους αυτούς μαζί με τα παιδιά, τους άντρες και τις γυναίκες τους. Και αφού μετά λοιπόν τους έβγαλε από εκείνη τη γη, τους καταδίωξε έως που μπήκαν στα μέρη του βορρά. Και δεν υπήρχε άλλη είσοδος, ούτε από την Ανατολή ούτε από τη Δύση. Αμέσως παρακάλεσε το Θεό ο Αλέξανδρος και τους έκλεισε αυτούς σε χάλκινες πύλες, τις οποίες έντυσε με ασύκριτο γυαλί, ενεργειακό πεδίο. Παρά το ότι μετά τα βρωμερά αυτά γένη δοκίμασαν όλους τους μαγικούς τρόπους που ήξεραν
μέσω των κακών τους τεχνών και την μυαρή και μισόθεη δύναμή τους κατέργησε την ιδιότητα του γυαλιού αυτού. Στις τελικές μέρες προς τη συντέλεια του κόσμου θα βγουν οι κοινοκέφαλοι, οι σαυρομάτες, οι Γόγ και οι Μαγόγ, και αυτοί είναι μαζί με τους άλλους βασιλείς, 72 βασιλείς των Νεφελίμ, δηλαδή οι 72, τους οποίους έκλεισε μέσα σε πύλες ο βασιλιάς Αλέξανδρος. 2. Παραδόσεις των λαών ακολουθούν σχετικά με την εκστρατεία του Αλεξάνδρου και ταυτόχρονα την ύπαρξη των Νεφελίμ. Ο Θεός έστειλε τον Μέγα Αλέξανδρο να τιμωρήσει τους κακούς. Όταν ο Αλέξανδρος νίκησε τον βασιλιά Πόρο, τον έπιασε και τον εφυλάκισε μέσα στα σκοτεινά κυλώματα μιας λοφοσυράς που έκλεινε τους σκυλοκέφαλους. Από εκεί ο Πόρος δεν μπορεί να βγει παρά στο κατοπινό καιρό. Πάνω από τους λόφους αυτούς ο Μέγας Αλέξανδρος έπηξε μια φούρκα δίκρανο και του έβαλε μια καμπάνα που κτυπά μοναχή της με το φύσιμα του αέρα. Οι σκυλοκέφαλοι όταν ακούνε την καμπάνα ξέρουνε πως ο Αλέξανδρος είναι εκεί και τους φυλάει. Αυτοί θα βγουν το κατοπινό καιρό και θα αρχίσουν τη δουλειά που για αυτούς τους προόρισε ο Θεός. Οι σκυλοκέφαλοι έχουν ένα μάτι στο μέτωπο και ένα στο τράχυλο. Είναι βίαιοι και υπερβολικά κακοί. Η ομιλία τους είναι άσχημη. Πιάνουνε τους ανθρώπους και αφού τους λιπαίνουν τους ψήνουν στο φούρνο και τους τρώνε. Και η δεύτερη. Ο αέρας κινεί τα καράβια στις θάλασσες και καθαρίζει την ατμόσφαιρα από τα κακά. Αυτός χτυπά την καμπάνα που ο Μέγα Αλέξανδρος έβαλε πάνω από τους λόφους που είναι κλεισμένοι οι σκυλοκέφαλοι που θα βγουν έπειτα από καιρούς. 3. Από το κείμενο της προφητείας του Αγίου Ανδρέα του διαχριστών Σαλού σχετικά με την ύπαρξη των ρυπαρών γενών και τη μάχη τους με τον Αλέξανδρο. Κατά το έτος εκείνο θα ανοίξει ο Κύριος τις πύλες των Ινδιών που έκλεισε ο βασιλιάς των Μακεδόνων Αλέξανδρος. Θα βγουν τότε από εκεί οι 72 βασιλείς με το λαό τους, τα λεγόμενα βδελιρά έθνη, που είναι πιο σιχαμερά από κάθε αηδία και δυσοδεία. Αυτά θα διασκορπιστούν σε όλο τον κόσμο. Θα τρώνε ζωντανούς τους ανθρώπους και θα πίνουν το αίμα τους. Θα καταβροχθίζουν επίσης με μεγάλη ειδονή μύγες, βατράχους, σκυλιά και κάθε ακαθαρσία, αλίμονο στις περιοχές από όπου θα περάσουν. Αν είναι δυνατόν, Κύριε, ας μην υπάρχουν τότε χριστιανοί. Γνωρίζω όμως ότι θα υπάρχουν. Εκείνες οι ημέρες θα σκοτεινιάσουν για όσα αποτροπιαστικά θα διαπράξουν εκείνα τα σιχαμερά έθνη. Ο ήλιος θα γίνει σαν αίμα, ενώ η σελήνη και τα άλλα άστρα θα σκοτισθούν, καθώς θα τα βλέπουν πάνω στη γη να συναγωνίζονται στην ακαθαρσία. Αυτοί οι λαοί θα κατασκάψουν τη γη, θα κάνουν από χορτήρια τα θυσιαστήρια και θα βάλουν τα Άγια Σκεύη σε ατιμωτική χρήση. 4. Από άγνωστο χειρόγραφο σχετικά με το ίδιο θέμα. Εν της εσχάτης καιρής και την εσχάτη ημέρα της συντέλειας του αιώνος εξελεύσεται Γόγ και Μαγόγ εις την γη του Ισμαήλ, οι συνέθνοι και βασιλείς, και εξελεύσονται αποκεκλεισμένε γλώσσε. Ανοίγ, Αχενάς, Θιφάρ, Φωτεινέοι, Λεσβίοι, Εύηνοι, Φαριζέοι, Δεκλισμοί, Σαρμάτε, Φλιβέοι, Ζαρματιανοί, Χανόνιοι, Ασαρμάστε, Γαρμιάδε, Κοινοκέφαλοι, Θάρβιοι, Αλάνες, Φυσολονίκοι, Αριναίοι, Ασαρτάνιοι και Μαγόθ, ούτε και βασιλείς καθεστήκασιν ένδων των Κασπίων πυλών. Ας κατασκεύασεν Αλέξανδρος ο βασιλεύς, και ότε εξελεύσονται ήγη και νησιντέλεια και ουκ έστε μήκος.